Περίπτωση πρώτη. Οι καρέκλες είναι αντικριστές. Η απόσταση σε αυτή την περίπτωση πρέπει να είναι 70 πόντους. Εντάξει. Περίπτωση δεύτερη. Ένα από τα δύο τραπέζια τοποθετεί καρέκλα στο πλάι. Δηλαδή έχει πλάτη του το πίσω τραπέζι. Ωραία. Αυτή η περίπτωση είναι 1-10. Εντάξει. Και έχουμε και την τρίτη περίπτωση. Τρίτη περίπτωση λοιπόν. Πλάτη εδώ. Η απόσταση εδώ είναι 1-70. Μπράβο, Μαραβενή. Εντάξει, το έχουμε. Απλό είναι. 1-10-1-70. Είναι πολύ λίγα τα τραπέζια και τα άτομα που μπορούμε να εξυπηρετήσουν. Πολύ λίγα. Πόσα τετραγωνικά έχω χώρο, διαιρώδια του 2 βρίσκω, πόσα άτομα θα εξυπηρετώ. Σήμερα με καλέσανε ο Σύλλογος Καφεστίασης εδώ στην Άνδρο, προκειμένου να συζητήσουμε τα νέα μέτρα βάσει των οποίων θα γίνει η επαναλειτουργία των επιχειρήσεων εστίασης. Είπαμε πάρα πολλά πράγματα από όλα αυτά που προβλέπονται για να ξεκινήσουν, τα λεγόμενα πρωτόκολλα. Αν εξαιρέσεις τις αποστάσεις των τραπεζιών και κάποια αντισηπτικά και κάποιες έξτρα προστασίες που θα πρέπει να παίρνουν οι σερβιτόροι και οι εργαζόμενοι, όλα τα υπόλοιπα υπήρχαν. Δεν είναι κάτι τρομερό, εντάξει. Πρέπει να το κάνουμε, θα το κάνουμε. Ερχόμαστε λοιπόν και λέμε, επιτέλους, που φωνάζουμε χρόνια από το 2012, αυτά τα παλιοαρχεία καθαρισμού, απολύμανσης, που λέγαμε φτιάχτε ένα αρχείο, καθαρίστε, πείτε μας πώς καθαρίζετε, πώς απολυμένετε, με τι συχνότητα και παρακαλάγαμε και λέγαμε και κάντε τα σεμινάρια και δείτε τα. Ορίστε τώρα που ήρθε η ώρα, αυτό κι αν είναι η βιτρίνα σας λοιπόν στο ελεγκτικό κομμάτι. Ναι. Είπατε για το αλατοπίπερο ότι πρέπει να είναι στικάκια. Π.χ. κανέλα ή χαρτοπετσέτες. Ή σοκολάτα. Πρέπει να τα έχουμε κι αυτά. Σηκώνονται 2-3 τραπέζια για να έρθουν μέσα να δουν γλυκά. Εγώ δεν σου λέω να πάρουν πακέτο. Εντάξει, τώρα τι θα κάνω. Η λογική λέει ότι θα πρέπει να του παρακαλέσει να επιτρέπονται 2 άτομα μέσα στο μαγαζί. Σε παρακαλώ, περιμένουμε. Άρα θα πρέπει να είναι κάποιο στην πόρτα και να του μετράει. 1-2-3, όπα. Εσεί μετά. Δέχτηκα πολύ ενδιαφέρουσες ερωτήσεις. Βίωσα όλη την αγωνία που νιώθουν για αυτή την καινούρια μέρα που θα ξημερώσει. Ελπίζω να αλλάξουν γρήγορα τα μέτρα, γιατί αν δεν αλλάξουν και συνεχιστεί αυτό, θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Έχουμε ήδη χάσει 2-2,5 μήνες μέσα σε αυτό το διάστημα. Ήταν το Πάσχα, ήταν η τοπική μας γιορτή, το Θεοσκεπάστου, κάποια άλλα Σαββατοκύριακα. Έχουμε ήδη χάσει πάρα πολλά και αυτά που μας δώσανε είναι όχι ελάχιστο, είναι τίποτα, είναι μηδέν μπροστά σε αυτά που έχουμε χάσει. Ο σκοπός της υπηρεσίας είναι να είναι κοντά στον επιχειρηματία, να λύσει τις απορίες που έχει, να τον βοηθήσει και όλοι μαζί να υποδεχτούμε την καινούργια μέρα που ξημερώνει στο νησί, τη νέα τουριστική περίοδο. Ο Σύλλογος Καφεστίας, επειδή είναι της χώρας Άνδρου, έχει ζητήσει και από τον Μπατσί και από το Γαύριο και από το Κόρφη και γενικά από όλο το υπόλοιπο νησί να μπουν μέλη μέσα και να υπάρχει μια διεύρυνση, γιατί τα προβλήματα είναι για όλους, δεν είναι μόνο για τη χώρα. Ελπίζουμε γρήγορα να αλλάξουν αυτά τα μέτρα, γιατί αν συνεχιστούν αυτά δεν θα επιβιώσουν οι επιχειρήσεις.